Ιδέα 34, η οικογενειοκρατία. Αυτό που παρατηρούμε από τη μεταπολίτευση και μετά στην Ελλάδα, αλλά και έξω, κυρίως όμως θα αναφερθώ στην Ελλάδα, είναι η οικογενειοκρατία. Δηλαδή, έχουμε οικογένειες πολιτικών, οι οποίες βρίσκονται στην πολιτική σκηνή πολλά χρόνια τώρα. Δεν ανανεώνονται τα πρόσωπα. Βλέπουμε τους ίδιους ανθρώπους να περνούν από υπουργεία νευραλγικά, όπως είναι το οικονομικών, όπως είναι το υγείας, δημόσιας τάξης κτλ. Ακόμα και στη θέση του πρωθυπουργού. Να περνούν άνθρωποι οι οποίοι έχουν μια οικογένεια από πίσω που τους στηρίζει. Αυτό, κατά τη γνώμη μου, είναι αρνητικό γιατί ευνοεί τις πελατειακές σχέσεις, ευνοεί τη διαφθορά, δίνει τη δυνατότητα σε επιχειρηματίες, σε πολίτες, στον καθένα που έχει κάποιες σχέσεις με αυτή την οικογένεια, να προωθεί τα δικά του συμφέροντα σε βάρος πολλές φορές των συμφερόντων του κόσμου. Έχουμε παραδείγματα με τις γνωστές οικογένειες στην Ελλάδα, την οικογένεια Παπανδρέου, την οικογένεια Μητσοτάκη, την οικογένεια Καραμανλή, που είναι πολλά χρόνια στο προσκήνιο και συνήθως είναι σε πολύ σημαντικές θέσεις, όπου βλέπουμε να μην αλλάζουν οι ιδέες, να μην φρεσκάρονται τα άτομα, οι προσωπικότητες που συμμετέχουν στο πολιτικό σύστημα. Και κατά τη γνώμη μου όλο αυτό οδηγεί σε παθογένειες. Η διαφθορά, ας πούμε, είναι ένα ζήτημα σημαντικό. Όλοι γνωρίζουν ότι οικογένειες όπως αυτές έχουν σχέσεις με μεγαλοεπιχειρηματίες, έχουν σχέσεις με μεγάλα συμφέροντα του εσωτερικού και του εξωτερικού. Λοιπόν, αν δεν μπει φρέσκο αίμα, κατά τη γνώμη μου, ναι, οι άνθρωποι και άνθρωποι που έχουν ασχοληθεί με την πολιτική, ωστόσο γνωρίζουν όλοι ότι προέρχονται από πιο σε εισαγωγικά ταπεινές οικογένειες, θα λέγαμε, όχι από τζάκια μεγάλα που δεν είχαν όλη αυτή τη συμπαράσταση στον πολιτικό τους βίο και όλο αυτό το σπρόξιμο, όπως λέμε. Θα βοηθούσε να δούμε νέους ανθρώπους, θα βοηθούσε και στη λήψη αποφάσεων, καθώς δεν θα υπάρχει το κόστος, δεν θα υπάρχουν όλα αυτά τα συμφέροντα που εμπλέκονται και θα βοηθούσε να μπουν φρέσκες ιδέες στην πολιτική.